Στο Mobile World Congress της Βαρκελόνης συναντήσαμε τον Κώστα Φλόκο, διευθύνων σύμβουλο της εταιρείας Upcom. Ωστόσο εδώ ήρθε με άλλη ιδιότητα. Θα μας πει τώρα λίγα λόγια για την συμμετοχή της, τη δική του, την προσωπική και της εταιρείας του εδώ μέσω της Agify στην βελγική γειτονιά του Hall 7. Κώστα, καλησπέρα. Καλησπέρα, Αντρέα. Είμαστε εδώ να παρουσιάσουμε ένα καινούριο προϊόν στην αγορά. Είναι ένα προϊόν το οποίο έχει σαν στόχο να ελέγξει την ηλικία των καταναλωτών οι οποίοι θέλουν να επισκεφτούν sites με ευαίσθητο περιεχόμενο το οποίο στην ουσία δεν θα έπρεπε να είναι διαθέσιμο σε παιδιά, σε ανήλικους γενικότερα, και έχουμε μια λύση η οποία επιτρέπει να γίνεται αυτό με μια πολύ απλή διαδικασία. Ο χρήστης στην ουσία πριν συνδεθεί με το ευαίσθητο περιεχόμενο, αυτό που κάνει πρέπει να κατεβάσει τη δικιά μας εφαρμογή, να επιβεβαιώσει με κάποιο τρόπο την ηλικία του μέσω μιας πηγής η οποία έχει αυτή την ηλικία σε επιβεβαιωμένη μορφή, και μετά ο χρήστης απλά το μόνο που κάνει είναι σκανάρει ένα QR code, βάζει το PIN του ή το fingerprint και τον αφήνει η εφαρμογή μας να προχωρήσει και να δει το περιεχόμενο. Ο ανήλικος αντίστοιχα, ο οποίος δεν έχει την ηλικία την οποία επιθυμεί το website, εκείνη τη στιγμή λαμβάνει ένα μήνυμα ότι δυστυχώς είναι αρκετά μικρός για να έχει αυτό το αποτέλεσμα. Άρα είναι μια επιπλέον δικλείδα ασφαλείας για να αποτρέψει στους ανήλικους να εισέλθουν σε περιεχόμενο που δεν θα έπρεπε κανονικά να έρθουν. Δηλαδή το checkbox ότι ναι, δηλώνω ότι είμαι πάνω από 18, προφανώς και δεν αρκεί. Στην ουσία αυτό προσπαθούμε να καταργήσουμε. Προσπαθούμε να καταργήσουμε το checkbox που λέει ότι είμαι πάνω από 18, το οποίο είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα αυτή τη στιγμή στην αγορά. Θέλουμε και ευελπιστούμε στη βοήθεια της πολιτείας, η οποία θα εντείνει τους ελέγχους και θα επιβάλλει σε όλα τα websites με τέτοιο ευαίσθητο περιεχόμενο να επιβάλλεται ο καταναλωτής, ο χρήστης, ο επισκέπτης του site να είναι μεγαλύτερος από την νόμιμη ηλικία, είτε 18, είτε 21, είτε 16, ανάλογα με το περιεχόμενο. Και εμείς είμαστε εκεί για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τους καταναλωτές με ένα πολύ εύκολο τρόπο να μπορέσουν να το κάνουν αυτό. Γιατί αυτή τη στιγμή μέχρι σήμερα οι περισσότερες εταιρείες που διέθεταν τέτοια sites χρησιμοποιούν σαν δικαιολογία ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να βεβαιώσουν την ηλικία του επισκέπτη. Εμείς νομίζω ότι έχουμε βρει ένα πολύ απλό τρόπο για να γίνεται αυτό. Χρειάζεται μια σχετικά επίπονη διαδικασία, δύσκολη διαδικασία στην αρχή, αλλά από τη στιγμή που έχει γίνει αυτό μία φορά, σε οποιοδήποτε site από εκεί και πέρα με ευαίσθητο περιεχόμενο επισκέπτεται ο χρήστης, μπορεί πάρα πολύ εύκολα να μπει μέσα σε κλάσματα δευτερολέπτου. Πραγματικά μπορούμε να σας δείξουμε αν θέλετε. Είναι μερικά δευτερόλεπτα η όλη διαδικασία, χωρίς πόνο, πάρα πολύ εύκολο. Και ο χρήστης έχει πρόσβαση εκεί που πρέπει, αυτός που δεν πρέπει δεν έχει πρόσβαση, πολύ απλά. Η παρουσία είναι διπλή. Υπάρχει παρουσία εδώ, στον κυρίως εκθεσιακό χώρο, στο Mobile World Congress, υπάρχει όμως και στο 4 Years From Now. Γιατί επέλεξες να είσαι και στο 4 Years From Now? Είναι διπλή παρουσία γιατί απευθυνόμαστε σε διαφορετικούς ανθρώπους, σε διαφορετικά target groups, όπως λέμε στα ελληνικά. Εδώ στο MWC περιμένουμε περισσότερο να συναντηθούμε είτε με υπεύθυνους των sites που έχουν τέτοιο περιεχόμενο, το οποίο έγινε κατά κόρο, να σας πω την αλήθεια. Δηλαδή οι περισσότεροι επισκέπτες μας είχαν τέτοια sites και εκδήλωσαν πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, παρόλο που πάντα κρέμεται το ερωτηματικό πόσους χρήστες θα χάσω τη στιγμή που θα επιβάλλω ένα τέτοιο τρόπο εισόδου στο site μου. Και από την άλλη πλευρά επιδιώκουμε επικοινωνία με telecom operators, οι οποίοι είναι αυτοί οι οποίοι μπορούν να μας επιβεβαιώσουν την ηλικία ενός χρήστη. Δεν είχαμε πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία σε αυτό το κομμάτι, αλλά συνεχίζουμε τις προσπάθειες, ελπίζω τις επόμενες μέρες να είναι καλύτερα. Από την άλλη πλευρά στο 4 Years From Now ψάχνουμε να βρούμε ή προσδοκούμε να βρούμε κάποια βοήθεια από επενδυτές, όχι τόσο στο κομμάτι το οικονομικό, αλλά περισσότερο στο κομμάτι της επαφής με αυτούς τους οποίους πραγματικά χρειαζόμαστε αυτή τη στιγμή, που είναι κατά κύριο λόγο αυτοί οι οποίοι μπορούν να μας δώσουν επιβεβαιωμένες ηλικίες. Γιατί ας μην γελιόμαστε, χρήση sites όπως για παράδειγμα το Facebook, που δηλώνει ο καθένας την ηλικία του, δεν έχουν το αποτέλεσμα που θέλουμε. Δεν μπορούμε δηλαδή να βασιστούμε σε κάτι το οποίο έχει δηλώσει απλά μόνος του ο χρήστης. Αυτό που θέλουμε εμείς είναι στην ουσία υπηρεσίες οι οποίες μπορούν να βεβαιώσουν την ηλικία
Και μπορώ να φέρω ένα παράδειγμα, το Taxis έχει την ηλικία όλων των χρηστών του. Δυστυχώς αυτή τη στιγμή η πολιτεία θεωρεί ότι δεν μπορεί να μοιράσει αυτή την πληροφορία με εμπορικές εταιρείες. Ευελπιστούμε ότι στις επόμενους μήνες, το αργότερο χρόνια, θα μπορέσουμε να έχουμε πρόσβαση σε αυτή την πληροφορία, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική για πάρα πολλές εφαρμογές. Εμείς θα ευχηθούμε καλή επιτυχία στις επόμενες ημέρες που θα είστε εδώ. Χαιρόμαστε που μια ελληνική εταιρεία έχει μια τόσο δυναμική παρουσία και διπλή παρουσία και ευχόμαστε ό,τι καλύτερο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε και μας βρήκατε πρώτα απ' όλα. Εύχομαι ό,τι καλύτερο και για την ολόκληρη την ελληνική παρουσία στο MWC και στο 4 Years From Now. Και εμείς είμαστε, επειδή έχουμε παρουσία και στην Ελλάδα και στο Βέλγιο, θεωρώ ότι με τον ένα ή τον άλλο τρόπο θα είμαστε πάντα εδώ γύρω και θα προσπαθούμε να κάνουμε πάντα καινοτόμα πράγματα όπως αυτό και διάφορα άλλα. Θα χαρούμε να είμαστε εδώ και να τα δούμε και να τα καταγράψουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.